Βήμα 1. Διπλός καθαρισμός. Το πρώτο και σημαντικό βήμα της K Beauty Routine είναι να αφαιρέσω ακόμα και το πιο ανθεκτικό make-up και αντιλιακό. Και στη συνέχεια, με βαθύ καθαρισμό, να απομακρύνω ρήπους και λιπαρότητα. Ξεκινάω το ντεμακιγιάζ με το Melo You Cleansing Balm με προβιωτικά, το οποίο λιώνει το make-up μου χωρίς να ερεθίζει καθόλου τα μάτια μου. Συνεχίζω το βαθύ καθαρισμό με το Hyaluron Amino Boost Foam Cleanser, τον ενυδατικό και απαλό αφρό με σύμπλοκο 9 τύπων ιαλουρονικού οξέως και αμινοξέα. Ο απαλός αφρός, σε αντίθεση με άλλα καθαριστικά, δεν προκαλεί ξηρότητα, αντιθέτως οι ενυδατικοί του παράγοντες αφήνουν το δέρμα ενυδατωμένο και καθαρό.